Σταματήστε τα πάντα τώρα. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ είναι στο πλευρό σας αυτήν ακριβώς τη στιγμή και πρέπει να σας πει κάτι επίγον. Λέει, αν με αγνοήσετε τώρα, ίσως να μην μπορέσω να σας ξαναμιλήσω. Κάτι πολύ μεγάλο πρόκειται να συμβεί στη ζωή σας και πρέπει να μείνετε εδώ μέχρι το τέλος. Μην φύγετε, μην σκρολάρετε την οθόνη. Το πεπρωμένο σας αποκαλύπτεται κάθε δευτερόλεπτο που παραμένετε εδώ μαζί μου. Αισθάνεστε κάτι διαφορετικό τώρα. Ένα σφίξιμο στο στήθος, ένα μυρμήγκιασμα στο σώμα. Μια παράξενη αίσθηση που δεν μπορείτε να εξηγήσετε. Δεν είναι σύμπτωση. Είναι το πνεύμα σας που αναγνωρίζει ότι αυτό το μήνυμα δημιουργήθηκε για εσάς. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ εργάζεται πάνω στην ενέργειά σας αυτή τη στιγμή, αφαιρώντας αόρατα εμπόδια που εμπόδιζαν τις ευλογίες σας να φτάσουν. Μείνετε μαζί μου. Κάτι τεράστιο πρόκειται να αποκαλυφθεί. Γράψτε τώρα στα σχόλια. Είμαι προστατευμένος. Κάνοντας αυτό, σφραγίζετε την πρόθεσή σας και αφήνετε το σύμπαν να γνωρίζει ότι είστε ευθυγραμμισμένοι με το φως. Αυτή η απλή ενέργεια ενεργοποιεί μια θεϊκή ασπίδα γύρω σας. Κάντε το τώρα, πριν συνεχίσετε. Είναι σημαντικό, η ενέργειά σας χρειάζεται αυτή την επιβεβαίωση αυτή τη στιγμή. Αναρωτηθήκατε ποτέ γιατί τελευταία όλα φαίνονται τόσο βαριά, γιατί τα καλά πράγματα αργούν τόσο πολύ να έρθουν, γιατί προσπαθείτε τόσο πολύ και παρόλα αυτά φαίνεται ότι γυρίζετε γύρω από τον εαυτό σας. Η απάντηση θα σας εκπλήξει. Για μήνες κάτι αόρατο εμπόδιζε το δρόμο σας, μια αρνητική ενέργεια που δεν έπρεπε να βρίσκεται εκεί. Αλλά σήμερα, αυτήν ακριβώς τη στιγμή, ο Αρχάγγελος Μιχαήλ σπάει κάθε ένα από αυτά τα εμπόδια. Ανοίγει το δρόμο ώστε όλα όσα σας ανήκουν δικαιωματικά να φτάσουν επιτέλους σε εσάς. Τις τελευταίες ημέρες μπορεί να νιώσατε κύματα συναισθημάτων χωρίς εξήγηση, ξαφνική θλίψη το πρωί, απροσδόκητη ελπίδα το απόγευμα, επιθυμία να κλάψετε χωρίς λόγο, όθηση να μην εγκαταλείψετε ακόμα και όταν όλα φαίνονταν χαμένα. Τίποτα από αυτά δεν ήταν τυχαίο. Ήταν σημάδια ότι το πνεύμα σας προετοιμαζόταν. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ εργαζόταν σιωπηλά, αφαιρώντας βαριά φορτία που κουβαλούσατε για χρόνια. Φορτία που ποτέ δεν ήταν δικά σας για να τα κουβαλήσετε. Επιτρέψτε μου να σας κάνω μερικές άμεσες ερωτήσεις. Είστε πάνω από 35 ετών. Έχετε περάσει από καταστάσεις που σχεδόν σας διέλυσαν. Έχετε δουλέψει σκληρά, κάνατε τα πάντα σωστά, αλλά παρόλα αυτά νιώσατε ότι δεν αναγνωριστήκατε. Έχετε νιώσει ποτέ αόρατοι, αγνοημένοι, υποτιμημένοι. Έχετε προσευχηθεί ποτέ ζητώντας μια αλλαγή, ζητώντας ένα σημάδι, ζητώντας να βελτιωθούν τα πράγματα. Αν απαντήσατε ναι σε οποιαδήποτε από αυτές τις ερωτήσεις, τότε αυτό το βίντεο δημιουργήθηκε ακριβώς για εσάς. Δεν είναι σύμπτωση που βρίσκεστε εδώ. Πόσες φορές θελήσατε ήδη να παραιτηθείτε? Πόσες φορές πήγατε για ύπνο με σφιγμένη καρδιά, αναρωτώμενοι αν αξίζει να συνεχίσετε? Πόσες φορές κοιτάξατε τη ζωή σας και σκεφτήκατε, θα βελτιωθεί άραγε ποτέ? Ξέρω ότι το περάσατε αυτό. Και ο Αρχάγγελος Μιχαήλ το ξέρει επίσης. Είδε κάθε δάκρυ που χύσατε στη σιωπή. Άκουσε κάθε προσευχή που κάνατε στο σκοτάδι. Έγινε μάρτυρας κάθε μάχης που δώσατε μόνοι σας. Και σήμερα λέει, φτάνει. Ο αγώνας τελείωσε. Ο χρόνος της ταλαιπωρίας σας έλαβε τέλος. Όταν ένας αρχάγγελος δηλώνει ότι κάτι τελείωσε, το σύμπαν πρέπει να απαντήσει. Γράψτε λοιπόν στα σχόλια τώρα. Αμήν. Αυτή είναι η τελευταία λέξη για τον πόλεμο. Αυτό είναι το πρώτο βήμα για την ειρήνη που σας αξίζει. Κάντε το τώρα. Αφήστε αυτή τη λέξη να κλείσει το κεφάλαιο του πόνου και να ανοίξει το κεφάλαιο της αποκατάστασης στη ζωή σας. Ξέρετε τι συμβαίνει στη Βραζιλία αυτή τη στιγμή? Εκατομμύρια άνθρωποι πάνω από τα 35 έτη περνούν ακριβώς αυτό που περνάτε εσείς. Αισθάνονται επίσης κουρασμένοι, αισθάνονται επίσης υπερφορτωμένοι. Παλεύουν επίσης με λογαριασμούς που δεν βγαίνουν, σχέσεις που δεν λειτουργούν, υγεία που δεν βελτιώνεται, δουλειές που δεν τους εκτιμούν. Περιμένουν επίσης μια αλλαγή. Αλλά εδώ είναι το μυστικό που δεν γνωρίζουν. Η αλλαγή δεν έρχεται σε όποιον περιμένει. Η αλλαγή έρχεται σε όποιον ευθυγραμμίζεται. Και εσείς ευθυγραμμίζεστε τώρα. Κάθε δευτερόλεπτο που μένετε εδώ, η ενέργειά σας αυξάνεται. Η συχνότητά σας αλλάζει. Το πνεύμα σας δυναμώνει. Εισέρχεστε σε μια νέα δόνηση όπου συμβαίνουν θαύματα, όπου ρέουν ευλογίες, όπου η ζωή βγάζει επιτέλους νόημα.
Αλλά πρέπει να μείνετε μέχρι το τέλος, επειδή η πιο σημαντική αποκάλυψη πρόκειται ακόμα να έρθει. Θα σας πω κάτι που ίσως δεν γνωρίζετε. Για χρόνια κουβαλούσατε βάρη που δεν ήταν δικά σας. Ανησυχίες άλλων ανθρώπων, προβλήματα άλλων ανθρώπων, πόνους άλλων ανθρώπων. Απορροφήσατε την αρνητική ενέργεια γύρω σας επειδή έχετε καλή καρδιά, επειδή θέλετε να βοηθήσετε, επειδή νοιάζεστε. Αλλά αυτό σας εξάντλησε, αυτό σας άδειασε, αυτό μπλόκαρε τις δικές σας ευλογίες, επειδή ήσασταν τόσο απασχολημένοι με τη φροντίδα των άλλων που ξεχάσατε να φροντίσετε τον εαυτό σας. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ αφαιρεί όλα αυτά τώρα. Κάθε ενεργειακό δέσιμο, κάθε αόρατο βάρος, κάθε φορτίο που δεν ήταν δικό σας. Απελευθερώνεστε, καθαρίζεστε, ανανεώνεστε και αυτό μπορεί να προκαλεί σωματικές αισθήσεις στο σώμα σας αυτή τη στιγμή. Ζέστη στο στήθος, μυρμήγκιασμα στα χέρια, ρίγη στο δέρμα, επιθυμία να κλάψετε, επιθυμία να χαμογελάσετε. Όλα αυτά είναι φυσιολογικά. Είναι το σώμα σας που αντιδρά στην πνευματική μεταμόρφωση που συμβαίνει. Πάρτε μια βαθιά ανάσα τώρα. Αργά. Νιώστε τον αέρα να μπαίνει. Νιώστε τον αέρα να βγαίνει. Αντιλαμβάνεστε ότι η αναπνοή σας είναι διαφορετική. Πιο βαθιά. Πιο ήρεμη. Είναι επειδή χαλαρώνετε. Ο φόβος που σας καταδίωκε αρχίζει να χαλαρώνει. Το άγχος που σας έπνιγε αρχίζει να διαλύεται. Η σύγχυση που θόλωνε το μυαλό σας αρχίζει να εξαφανίζεται. Εισέρχεστε σε μια κατάσταση ειρήνης και σε αυτή την κατάσταση όλα γίνονται δυνατά. Τώρα δώστε μεγάλη προσοχή σε αυτό που πρόκειται να σας αποκαλύψω. Υπάρχει ένας συγκεκριμένος λόγος για τον οποίο παρακολουθείτε αυτό το βίντεο σήμερα. Δεν ήταν ο αλγόριθμος του YouTube. Δεν ήταν τύχη. Δεν ήταν σύμπτωση. Ήταν ο Αρχάγγελος Μιχαήλ που σας οδήγησε εδώ. Επειδή σήμερα είναι η ημέρα που η ζωή σας αρχίζει να αλλάζει. Σήμερα είναι η ημέρα που τα κομμάτια αρχίζουν να ταιριάζουν. Σήμερα είναι η ημέρα που επιτέλους καταλαβαίνετε γιατί περάσατε όλα όσα περάσατε. Όλα όσα ζήσατε μέχρι τώρα δεν ήταν τιμωρία. Ήταν προετοιμασία. Κάθε πρόκληση σας διαμόρφωσε. Κάθε απογοήτευση σας ανακατεύθυνε. Κάθε απώλεια σας ευθυγράμμισε με κάτι μεγαλύτερο. Κάθε πόνος σας δίδαξε κάτι που έπρεπε να μάθετε. Δεν τιμωρούσασταν, σφυριλατούσασταν. Όπως ο χρυσός που περνά από τη φωτιά για να εξαγνιστεί. Όπως το διαμάντι που περνά από την πίεση για να σχηματιστεί. Προετοιμαζόσασταν για κάτι μεγάλο, κάτι που έρχεται τώρα. Επιτρέψτε μου να σας κάνω μία ερώτηση. Έχετε παρατηρήσει σημάδια τελευταία, επαναλαμβανόμενους αριθμούς που βλέπετε συνέχεια? Κοιτάτε πάντα το ρολόι και βλέπετε 11-11, 22-22, 03-03. Βρίσκετε λευκά πούπουλα σε ασυνήθιστα μέρη. Έχετε ζωντανά όνειρα που φαίνονται πολύ αληθινά. Νιώθετε ότι κάποιος σας φωνάζει, αλλά δεν υπάρχει κανείς εκεί. Αυτά είναι σημάδια από τον πνευματικό κόσμο. Είναι επιβεβαιώσεις ότι βρίσκεστε στο σωστό δρόμο. Είναι μηνύματα από τον Αρχάγγελο Μιχαήλ που λένε «Είμαι εδώ, είμαι μαζί σου, συνέχισε». Και υπάρχουν κι άλλα. Τις τελευταίες ημέρες μπορεί να νιώσατε την επιθυμία να κάνετε αλλαγές. Επιθυμία να αποκόψετε τοξικούς ανθρώπους από τη ζωή σας. Επιθυμία να φύγετε από εκείνη τη δουλειά που σας πνίγει. Επιθυμία να τερματίσετε εκείνη τη σχέση που δεν σας κάνει καλό. Επιθυμία να μετακομίσετε. Επιθυμία να κάνετε μία νέα αρχή. Αυτές δεν είναι μόνο επιθυμίες. Είναι διαισθήσεις. Είναι πνευματικές κατευθύνσεις. Είναι ο Αρχάγγελος Μιχαήλ που σας δείχνει ότι ήρθε η ώρα να αφήσετε το παλιό για να δεχτείτε το νέο. Αλλά ξέρω ότι φοβάστε. Φόβο να κάνετε λάθος επιλογές. Φόβο να μετανιώσετε. Φόβο να πληγώσετε ανθρώπους. Φόβο να μείνετε μόνοι. Φόβο να μην πετύχει. Αυτός ο φόβος είναι φυσιολογικός, αλλά δεν μπορεί να σας παραλύσει, επειδή στην άλλη πλευρά του φόβου βρίσκεται η ελευθερία σας. Στην άλλη πλευρά του φόβου βρίσκεται η ευτυχία σας. Στην άλλη πλευρά του φόβου βρίσκεται η ζωή που σας αξίζει να ζήσετε. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ αφαιρεί αυτόν τον φόβο τώρα. Σας δίνει κουράγιο. Σας δίνει δύναμη. Σας δίνει διάβγεια. Δεν χρειάζεται να έχετε όλες τις απαντήσεις. Δεν χρειάζεται να ξέρετε ακριβώς πώς θα λειτουργήσουν όλα. Χρειάζεται μόνο να κάνετε το πρώτο βήμα. Και όταν κάνετε αυτό το βήμα, το σύμπαν θα κινηθεί για να σας υποστηρίξει. Πόρτες θα ανοίξουν. Οι κατάλληλοι άνθρωποι θα εμφανιστούν. Ευκαιρίες θα προκύψουν. Επειδή θα έχετε αποδείξει ότι είστε έτοιμοι. Γράψτε στα σχόλια τώρα.
Είμαι έτοιμος να λάβω. Αυτές οι λέξεις είναι ισχυρές, ανοίγουν την πόρτα της καρδιάς σας, σηματοδοτούν στο σύμπαν ότι είστε δεκτικοί, ότι είστε πρόθυμοι, ότι είστε ευθυγραμμισμένοι. Κάντε το τώρα. Είναι μια δήλωση πίστης. Είναι μια πράξη εμπιστοσύνης. Είναι μια δέσμευση για τη δική σας μεταμόρφωση. Θα σας πω μια αλήθεια για τη βραζιλιάνικη πραγματικότητα που ζούμε. Οι περισσότεροι άνθρωποι πάνω από τα 35 έτη κουβαλούν έναν νοητικό προγραμματισμό έλλειψης. Μεγάλωσαν ακούγοντας ότι η ζωή είναι σκληρή, ότι τα χρήματα δεν φυτρώνουν στα δέντρα, ότι πρέπει να μοχθήσεις πολύ για να πετύχεις λίγα, ότι δεν μπορείς να ονειρεύεσαι μεγάλα πράγματα γιατί θα απογοητευτείς, ότι πρέπει να αρκείσαι στα ψίχουλα γιατί η αυθονία δεν είναι για ανθρώπους σαν εμάς. Το ακούσατε κι εσείς αυτό, έτσι δεν είναι? Αυτός ο προγραμματισμός είναι ριζωμένος στο μυαλό σας. Διαμορφώνει τις πεποιθήσεις σας, περιορίζει τις δυνατότητές σας, μπλοκάρει τις ευλογίες σας, επειδή δεν μπορείτε να λάβετε αυτό που δεν πιστεύετε ότι αξίζετε. Δεν μπορείτε να προσελκύσετε αυτό που δεν εκπέμπετε. Δεν μπορείτε να ζήσετε μια πραγματικότητα που το μυαλό σας δεν αποδέχεται ως δυνατή. Αλλά αυτό αλλάζει σήμερα. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ επαναπρογραμματίζει το μυαλό σας τώρα. Διαλύει αυτές τις περιοριστικές πεποιθήσεις, σπάει αυτά τα πρότυπα έλλειψης, εγκαθιστά νέα προγράμματα αυθονίας, αξίας, ευημερίας και μπορείτε να νιώσετε αυτό να συμβαίνει. Κάτι λύνεται μέσα σας. Κάτι που ήταν σφιγμένο για χρόνια, επιτέλους απελευθερώνεται. Ξέρετε γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι δεν αλλάζουν ποτέ? Επειδή ζουν στο παρελθόν ή στο μέλλον. Αναμοχλεύουν παλιές πίκρες, φοβούνται προβλήματα που δεν έχουν συμβεί ακόμα. Ποτέ δεν είναι στο παρόν. Ποτέ δεν είναι εδώ και τώρα. Και είναι ακριβώς εδώ και τώρα που συμβαίνει η ζωή. Είναι ακριβώς εδώ και τώρα που εκδηλώνεται το θαύμα. Είναι ακριβώς εδώ και τώρα που συμβαίνει η μεταμόρφωση. Και είστε εδώ τώρα, μαζί μου, αυτή τη στιγμή. Αυτό είναι το μόνο που έχει σημασία. Δεν έχει σημασία τι συνέβη χθες. Δεν έχει σημασία τι μπορεί να συμβεί αύριο. Σημασία έχει τι επιλέγετε τώρα. Η ενέργεια που κουβαλάτε τώρα. Η δόνηση που εκπέμπετε τώρα. Και αυτή τη στιγμή δονείστε ψηλά. Είστε ευθυγραμμισμένοι. Είστε δεκτικοί. Είστε έτοιμοι. Αν νιώθετε υπνηλία, μην ανησυχείτε. Αν νιώθετε πιο ξύπνοι, επίσης είναι σωστό. Αν νιώθετε την επιθυμία να κλάψετε, αφήστε το. Αν νιώθετε την επιθυμία να χαμογελάσετε, επιτρέψτε το. Το σώμα σας επεξεργάζεται την ενεργειακή αλλαγή. Προσαρμόζεται στη νέα συχνότητα. Επαναβαθμονομείτε για τη νέα πραγματικότητα που έρχεται. Εμπιστευτείτε τη διαδικασία. Εμπιστευτείτε το σώμα σας. Εμπιστευτείτε τη σοφία του πνεύματός σας. Τώρα θα σας αποκαλύψω κάτι σημαντικό. Τις επόμενες 30 ημέρες η ζωή σας θα αρχίσει να αλλάζει ορατά. Θα παρατηρήσετε διαφορές. Μικρές στην αρχή. Μετά μεγαλύτερες. Οι άνθρωποι θα σας φέρονται διαφορετικά. Καταστάσεις θα επιλύονται με απροσδόκητους τρόπους. Τα χρήματα θα αρχίσουν να ρέουν καλύτερα. Οι σχέσεις θα βελτιωθούν ή θα τελειώσουν, ανοίγοντας χώρο για καλύτερες συνδέσεις. Η υγεία σας θα δυναμώσει. Το μυαλό σας θα καθαρίσει. Η καρδιά σας θα ηρεμήσει. Αλλά υπάρχει ένας όρος. Πρέπει να διατηρήσετε την ενέργειά σας ψηλά. Πρέπει να διατηρήσετε την πίστη σας ισχυρή. Πρέπει να διατηρήσετε την εστίασή σας στο θετικό. Επειδή το σύμπαν ανταποκρίνεται στη δόνησή σας. Αν εκπέμπετε φόβο, προσελκύετε καταστάσεις για να φοβάστε. Αν εκπέμπετε έλλειψη, προσελκύετε περισσότερη έλλειψη. Αλλά αν εκπέμπετε ευγνωμοσύνη, εμπιστοσύνη, αυθονία, αυτό είναι που προσελκύετε πίσω. Πολλαπλασιασμένο. Έτσι από εδώ και στο εξής, δώστε προσοχή στις σκέψεις σας. Όταν έρχεται μία αρνητική σκέψη, μην προσκολάστε σε αυτήν. Αναγνωρίστε την, ευχαριστήστε για το μήνυμα και αφήστε την να φύγει. Αντικαταστήστε την με μία θετική σκέψη. Δεν λέω να αγνοήσετε τα προβλήματα. Λέω να μην τους δίνετε δύναμη, να μην τα τροφοδοτείτε, να μην τα αναμοχλεύετε, να μην αφήνετε να κυριαρχούν στο μυαλό σας. Και υπάρχει και κάτι άλλο σημαντικό. Τις επόμενες ημέρες θα λάβετε σημάδια. Μπορεί να είναι ένα τραγούδι που παίζει στο ραδιόφωνο με τους ακριβείς στίχους που έπρεπε να ακούσετε. Μπορεί να είναι ένας άνθρωπος που σας τηλεφωνεί ξαφνικά με μια ευκαιρία. Μπορεί να είναι ένα email που φτάνει με μια απάντηση.
Μπορεί να είναι ένα όνειρο που σας δείχνει το δρόμο. Μπορεί να είναι μια ισχυρή διαίσθηση που σας καθοδηγεί. Δώστε προσοχή. Μην την αγνοήσετε. Μην την απορρίψετε ως σύμπτωση. Είναι επιβεβαιώσεις από τον Αρχάγγελο Μιχαήλ ότι βρίσκεστε στο σωστό δρόμο. Αν αυτό το βίντεο αγγίζει την καρδιά σας, αν νιώθετε κάτι διαφορετικό, τότε αφήστε το like σας τώρα. Αυτή δεν είναι μόνο μια κίνηση για τον αλγόριθμο. Είναι η πνευματική σας υπογραφή. Είναι μια πράξη ευγνωμοσύνης. Είναι μια επιβεβαίωση στο σύμπαν ότι λάβατε το μήνυμα και συμφωνείτε. Κάντε το τώρα. Είναι σημαντικό. Είναι μέρος της ευθυγράμμισής σας. Ξέρετε τι βλέπω περισσότερο σε άτομα άνω των 35 ετών στη Βραζιλία. Κούραση. Κούραση από τον αγώνα. Κούραση από την προσπάθεια. Κούραση από την αναμονή. Είναι εξαντλημένοι. Σωματικά, συναισθηματικά, πνευματικά εξαντλημένοι. Και το καταλαβαίνω, επειδή πέρασαν πολλά. Οικονομικές κρίσεις, ερωτικές απογοητεύσεις, οικογενειακές απώλειες, ασθένειες, προδοσίες, αδικίες. Πάλεψαν τόσο πολύ που δεν ξέρουν αν έχουν τη δύναμη να συνεχίσουν. Αλλά επιτρέψτε μου να σας πω κάτι. Έχετε δύναμη. Περισσότερη δύναμη από όσοι φαντάζεστε. Η απόδειξη είναι ότι βρίσκεστε εδώ. Δεν παραιτηθήκατε. Δεν παραδοθήκατε. Δεν αφήσατε το σκοτάδι να νικήσει. Ακόμα και στις πιο δύσκολες στιγμές, κάτι μέσα σας συνέχισε να πιστεύει. Συνέχισε να ελπίζει. Συνέχισε να παλεύει. Και αυτό το κάτι είναι η σύνδεσή σας με το Θείο. Είναι το φως του Αρχαγγέλου Μιχαήλ μέσα σας. Είναι η σπίθα του Θεού που δεν σβήνει ποτέ. Και τώρα αυτή η σπίθα θα μετατραπεί σε φλόγα. Αυτή η φλόγα θα μετατραπεί σε φωτιά. Και αυτή η φωτιά θα φωτίσει όλο το δρόμο σας, επειδή εισέρχεστε σε μια νέα φάση. Μια φάση όπου δεν παλεύετε πια. Ρέετε. Μια φάση όπου δεν πιέζετε πια. Επιτρέπετε. Μια φάση όπου δεν υποφέρετε πια. Ζείτε. Πραγματικά ζείτε. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ θέλει να γνωρίζετε κάτι συγκεκριμένο, λέει. Περάσατε πάρα πολύ χρόνο θυσιαζόμενοι για τους άλλους. Περάσατε πάρα πολύ χρόνο βάζοντας τις ανάγκες σας σε τελευταία μοίρα. Περάσατε πάρα πολύ χρόνο νομίζοντας ότι δεν αξίζετε. Αυτό τελειώνει τώρα. Από σήμερα θα τιμάτε τον εαυτό σας, θα τον σέβεστε, θα του δίνετε προτεραιότητα και όταν το κάνετε αυτό, όλα γύρω σας θα ευθυγραμμιστούν. Επειδή όταν είστε καλά, ακτινοβολείτε το καλό. Και αυτή η ακτινοβολία προσελκύει περισσότερο καλό σε εσάς. Το καταλάβατε αυτό. Δεν είναι εγωισμός να φροντίζετε τον εαυτό σας. Δεν είναι λάθος να λέτε όχι. Δεν είναι κακό να θέλετε περισσότερα από τη ζωή. Στην πραγματικότητα είναι απαραίτητο. Είναι ουσιώδες. Είναι ιερό. Επειδή δεν μπορείτε να δώσετε αυτό που δεν έχετε. Δεν μπορείτε να αγαπήσετε τους άλλους αν δεν αγαπάτε τον εαυτό σας. Δεν μπορείτε να βοηθήσετε τους άλλους αν είστε διαλυμένοι εσωτερικά. Φροντίστε λοιπόν τον εαυτό σας πρώτα. Γεμίστε το δικό σας ποτήρι. Και ό,τι ξεχυλήσει, μπορείτε να το μοιραστείτε. Κοιτάξτε τη ζωή σας τώρα με ειλικρίνεια. Πόσες καταστάσεις διατηρείτε από υποχρέωση. Πόσες σχέσεις σέρνετε από ενοχή. Πόσες ευθύνες αναλάβατε που δεν είναι καν δικές σας. Πόσες φορές είπατε ναι ενώ θέλατε να πείτε όχι. Πόσες φορές σιωπήσατε ενώ θέλατε να μιλήσετε. Πόσες φορές μικρύνατε τον εαυτό σας για να νιώσουν οι άλλοι μεγαλύτεροι. Είναι ώρα να αφήσετε. Είναι ώρα να απελευθερώσετε. Είναι ώρα να κάνετε επιλογές που σας εξυπηρετούν. Όχι για να πληγώσετε κανέναν. Όχι από εκδίκηση. Όχι από θυμό. Αλλά από αγάπη για τον εαυτό σας. Για αυτοσυντήρηση. Για ευθυγράμμιση με το σκοπό σας. Επειδή κάθε φορά που προδίδετε τον εαυτό σας για να ευχαριστήσετε τους άλλους, απομακρύνεστε από το πεπρωμένο σας. Κάθε φορά που αγνοείτε την αλήθεια σας, μπλοκάρετε τις ευλογίες σας. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ σας δίνει άδεια τώρα. Άδεια να είστε ο εαυτός σας. Άδεια να θέλετε περισσότερα. Άδεια να είστε ευτυχισμένοι. Δεν χρειάζεστε την έγκριση κανενός. Δεν χρειάζεστε την άδεια κανενός άλλου. Χρειάζεστε μόνο τη δική σας απόφαση. Αποφασίστε λοιπόν τώρα. Πείτε το δυνατά αν μπορείτε. Επιλέγω την ευτυχία μου. Επιλέγω την ειρήνη μου. Επιλέγω την ελευθερία μου. Επιλέγω την αυθονία μου. Νιώθετε ρίγη, ζέστη στο σώμα, δάκρυα που θέλουν να πέσουν. Είναι επειδή η ψυχή σας αναγνωρίζει την αλήθεια. Είναι επειδή το πνεύμα σας απελευθερώνεται από παλιές αλυσίδες. Είναι επειδή επιτέλους, επιτρέπετε στον εαυτό σας να είναι αυτός που πραγματικά είναι.
Όχι αυτός που σας είπαν ότι θα έπρεπε να είστε. Όχι αυτός που οι άλλοι περιμένουν να είστε, αλλά αυτός που είστε στην ουσία, στην αλήθεια, στην καρδιά. Θα σας διδάξω τώρα κάτι πρακτικό που θα επιταχύνει τη μεταμόρφωσή σας. Όταν τελειώσετε αυτό το βίντεο, πάρτε ένα χαρτί και ένα στυλό. Γράψτε «Απελευθερώνω» και απαριθμίστε 3 πράγματα που αφήνετε. Μπορεί να είναι φόβοι, μπορεί να είναι πίκρες, μπορεί να είναι άνθρωποι, μπορεί να είναι καταστάσεις. Γράψτε τα και μετά σκίστε αυτό το χαρτί. Σκίζοντάς το, απελευθερώνετε συμβολικά όλα αυτά. Δημιουργείτε κενό χώρο. Και η φύση δεν ανέχεται το κενό. Αυτός ο χώρος θα γεμίσει με καλά πράγματα. Μετά πάρτε ένα άλλο χαρτί και γράψτε «Λαμβάνω» και απαριθμίστε 3 πράγματα που θέλετε να προσελκύσετε. Ειρήνη, αγάπη, χρήματα, υγεία, διάβγεια, ευκαιρίες, ό,τι κι αν είναι. Γράψτε το με πεποίθηση. Γράψτε το σαν να είναι ήδη αλήθεια, επειδή στο πνευματικό επίπεδο είναι ήδη. Χρειάζεται μόνο να επιτρέψετε να εκδηλωθεί στο φυσικό επίπεδο. Και αυτή η άδεια έρχεται από τη δόνησή σας, την πίστη σας, τη δεκτικότητά σας. Κρατήστε αυτό το δεύτερο χαρτί. Βάλτε το κάτω από το μαξιλάρι ή στο πορτοφόλι ή στο εικονοστάσι αν έχετε. Και κάθε μέρα διαβάστε το. Νιώστε το. Ευχαριστήστε σαν να το έχετε ήδη λάβει. Επειδή η προκαταβολική ευγνωμοσύνη είναι ένας από τους πιο ισχυρούς μαγνήτες που υπάρχουν. Όταν ευχαριστείτε πριν λάβετε, λέτε στο σύμπαν «Εμπιστεύομαι, ξέρω ότι έρχεται». Ήδη δονούμε στη συχνότητα της πραγματοποίησης και τότε το σύμπαν δεν έχει επιλογή. Πρέπει να το παραδώσει. Τώρα δώστε προσοχή σε κάτι κρίσιμο. Τις επόμενες ημέρες μπορεί να δοκιμαστείτε. Παλιές καταστάσεις μπορεί να επανεμφανιστούν. Άνθρωποι από το παρελθόν μπορεί να επικοινωνήσουν. Παλιοί πειρασμοί μπορεί να προκύψουν. Μην τρομάξετε. Αυτό δεν σημαίνει ότι οπισθοδρομείτε. Σημαίνει ότι το σύμπαν ελέγχει αν όντως αλλάξατε. Βλέπει αν θα επαναλάβετε τα ίδια πρότυπα ή αν θα επιλέξετε διαφορετικά. Έτσι όταν συμβεί αυτό και θα συμβεί, σταματήστε. Αναπνεύστε. Θυμηθείτε ποιοι είστε τώρα. Θυμηθείτε τι χτίζετε. Θυμηθείτε τις νέες σας επιλογές. Και τότε αποφασίστε συνειδητά. Όχι στην παρόρμηση, όχι στο συναίσθημα, αλλά στη διάβγεια, στην πρόθεση, στην ευθυγράμμιση. Και επιλέξτε αυτό που σας εξυπηρετεί. Επιλέξτε αυτό που σας ανυψώνει. Επιλέξτε αυτό που σας φέρνει πιο κοντά στη ζωή που θέλετε να ζήσετε. Και υπάρχει κάτι ακόμα που πρέπει να γνωρίζετε. Η μεταμόρφωση δεν είναι γραμμική. Υπάρχουν μέρες που θα νιώθετε υπέροχα, γεμάτη ενέργεια, γεμάτη πίστη, γεμάτη ελπίδα. Και υπάρχουν μέρες που θα νιώθετε πεσμένοι, κουρασμένοι, αμφιβάλλοντας, αμφισβητώντας. Αυτό είναι φυσιολογικό, αυτό είναι ανθρώπινο. Δεν σημαίνει ότι αποτύχατε. Σημαίνει ότι επεξεργάζεστε, ενσωματώνετε, προσαρμόζεστε. Επομένως να είστε ευγενικοί με τον εαυτό σας. Τις καλές μέρες γιορτάστε, τις κακές μέρες αποδεχτείτε το. Μην κρίνετε τον εαυτό σας, μην απαιτείτε τελειότητα. Απλώς επιτρέψτε στον εαυτό σας να νιώσει, επιτρέψτε του να είναι, επιτρέψτε του να βρίσκεται εκεί που βρίσκεται. Και θυμηθείτε, ακόμα και τις κακές μέρες εξελίσσεστε. Ακόμα και όταν φαίνεται ότι τίποτα δεν συμβαίνει, βαθιές αλλαγές λαμβάνουν χώρα μέσα σας. Εμπιστευτείτε τη διαδικασία, εμπιστευτείτε το χρόνο, εμπιστευτείτε το θεϊκό σχέδιο. Αν φτάσατε ως εδώ σε αυτό το βίντεο, αποτελείτε μέρος μιας πολύ ιδιαίτερης ομάδας. Οι περισσότεροι άνθρωποι θα είχαν φύγει προπολού, θα είχαν αποσπαστεί, θα είχαν παραιτηθεί, αλλά εσείς όχι. Εσείς μείνατε, ακούσατε, απορροφήσατε. Και αυτό αποδεικνύει κάτι σημαντικό. Είστε έτοιμοι. Έτοιμοι για το επόμενο επίπεδο. Έτοιμοι για την ευλογία. Έτοιμοι για τη ζωή που πάντα ήταν δική σας από θεϊκό δικαίωμα. Τώρα χρειάζομαι να κάνετε κάτι για μένα. Εγγραφείτε σε αυτό το κανάλι και ενεργοποιήστε το καμπανάκι. Γιατί? Επειδή τις επόμενες ημέρες θα δημοσιεύσω συγκεκριμένα μηνύματα για εσάς. Μηνύματα που θα σας καθοδηγήσουν σε αυτή τη νέα φάση. Μηνύματα που θα σας δώσουν διάβγεια, δύναμη, κατεύθυνση. Δεν θα θέλετε να τα χάσετε. Εγγραφείτε λοιπόν τώρα. Είναι η δέσμευσή σας για τη δική σας εξέλιξη. Είναι η επένδυσή σας στη δική σας μεταμόρφωση. Και υπάρχει και κάτι ακόμα. Μοιραστείτε αυτό το βίντεο. Όχι για μένα. Αλλά επειδή κάποιος που γνωρίζετε χρειάζεται επίσης
αυτό το μήνυμα. Η μητέρα σας, ο πατέρας σας, ο αδερφός σας, οι φίλοι σας, εκείνο το άτομο που ξέρετε ότι υποφέρει στη σιωπή, εκείνο το άτομο που είναι έτοιμο να παραιτηθεί, εκείνο το άτομο που χρειάζεται ελπίδα. Όταν μοιράζεστε φως, πολλαπλασιάζετε το φως. Όταν μοιράζεστε ελπίδα, πολλαπλασιάζετε την ελπίδα και όλα επιστρέφουν σε εσάς, διευρυμένα, πολλαπλασιασμένα. Γράψτε στα σχόλια τώρα. Λαμβάνω όλες τις ευλογίες που προορίζονται για μένα. Γράφοντας αυτό, κάνετε μια ισχυρή δήλωση στο σύμπαν. Ανοίγετε τις πύλες, επιτρέπετε τη ροή. Λέτε ναι, ναι στη ζωή, ναι στην αυθονία, ναι στην ευτυχία, ναι σε όλα τα καλά που έρχονται. Κάντε το τώρα. Είναι σημαντικό. Θα σας αποκαλύψω τώρα το τελικό μήνυμα του Αρχαγγέλου Μιχαήλ, το πιο σημαντικό απ' όλα. Δώστε μεγάλη προσοχή. Λέει, ποτέ δεν ήσουν μόνος, ακόμα και όταν νόμιζες ότι ήσουν, ακόμα και όταν ένιωσες εγκαταλελειμμένος, ακόμα και στις πιο σκοτεινές νύχτες όταν έκλαιγες στη σιωπή. Ήμουν εκεί, σε κρατούσα, σε προστάτευα, σε στήριζα, σε καθοδηγούσα και θα συνεχίσω να είμαι εδώ. Δεν θα σε εγκαταλείψω. Δεν θα παραιτηθώ από εσένα. Θα σε συνοδεύσω μέχρι να περάσεις εντελώς στην άλλη πλευρά. Μέχρι να ζεις τη ζωή που σου αξίζει, μέχρι να είσαι πλήρης, ολοκληρωμένος, σε ειρήνη. Αυτή είναι μια υπόσχεση. Από τον ουρανό για εσένα. Αφήστε αυτό το μήνυμα να μπει στην καρδιά σας. Αφήστε το να ηρεμήσει τους φόβους σας. Αφήστε το να δυναμώσει την πίστη σας. Αφήστε το να ανανεώσει την ελπίδα σας. Δεν είστε μόνοι. Ποτέ δεν ήσασταν. Αόρατες δυνάμεις εργάζονται προς όφελός σας. Άγγελοι σας προστατεύουν. Το σύμπαν συνομωτεί για το καλό σας. Ο Θεός σας φροντίζει. Πάντα σας φρόντιζε. Πάντα θα σας φροντίζει. Πως σήμερα η ζωή σας αλλάζει. Όχι επειδή κάτι μαγικό θα συμβεί, αλλά επειδή εσείς αλλάξατε, η δόνησή σας άλλαξε, η ενέργειά σας άλλαξε, η συνείδησή σας άλλαξε. Και όταν αλλάζετε εσωτερικά, ο κόσμος γύρω σας δεν έχει επιλογή. Πρέπει να αλλάξει επίσης, για να αντικατοπτρίζει αυτό που γίνατε, για να αντιστοιχεί στη νέα σας συχνότητα, για να παραδώσει αυτό που τώρα επιτρέπετε να λάβετε. Σηκωθείτε λοιπόν. Κυριολεκτικά, αν κάθεστε, σηκωθείτε. Κουνήστε το σώμα σας, μετακινήστε την ενέργεια και δηλώστε δυνατά «Η ζωή μου άλλαξε, εγώ άλλαξα και ευχαριστώ για όλα όσα έρχονται. Αμήν». Νιώστε τη δύναμη αυτών των λέξεων, νιώστε την αλήθεια μέσα τους. Νιώστε τη μεταμόρφωση να συμβαίνει τώρα. Αυτή είναι η αρχή της νέας σας ζωής, η αρχή της ιστορίας της νίκης σας, η αρχή της μαρτυρίας σας. Και εγώ θα είμαι εδώ, δημιουργώντας περιεχόμενο για να σας υποστηρίζω, να σας καθοδηγώ, να σας θυμίζω ποιοι πραγματικά είστε. Επιστρέφετε λοιπόν πάντα, παρακολουθήστε τα βίντεο, απορροφήστε τα μηνύματα και συνεχίστε να περπατάτε, επειδή το πεπρωμένο σας περιμένει και είναι πιο όμορφο από όσο μπορείτε να φανταστείτε. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ σας ευλογεί τώρα. Σας καλύπτει με τον μανδύα της προστασίας του. Σφραγίζει το δρόμο σας με φως. Εγγυάται ότι όλα όσα είναι δικά σας θα φτάσουν σε εσάς στον τέλειο χρόνο. Εμπιστευτείτε, πιστέψτε, λάβετε, το αξίζετε. Πάντα το αξίζατε. Και τώρα επιτέλους επιτρέπετε στις ευλογίες να ρέουν. Σας ευχαριστώ που μείνατε μέχρι το τέλος. Σας ευχαριστώ που εμπιστευτήκατε. Σας ευχαριστώ που ανοιχτήκατε. Η ζωή σας δεν θα είναι ποτέ ξανά η ίδια. Προς το καλύτερο. Για πάντα. Ας γίνει έτσι. Αμήν.